Είμαστε υπέρ του λιτού βίου. Δεν πιστεύουμε ότι η ανάπτυξη σημαίνει να έχουμε τόσες πολλές Porsche Cayenne στους στενούς δρόμους των πόλεων μας. Ορίστε, 8 ημέρες στην εξουσία και αρχίσατε τη λιτότητα. Όχι στη λιτότητα των αριστερών! Όχι στη λιτότητα των αριστερών! Μα δεν είπε λιτότητα, είπε λιτό βίο. Σιγά μην είπε και έγκλητο βίο για τις πουτάνες. Ο λαός δεν ξεχνά τι σημαίνει αριστερά! Ο λαός δεν ξεχνά τι σημαίνει αριστερά! Κατάλαβα. Από εδώ και πέρα θα κάνει αντίσταση ο Γελίος. Βεβαίως και θα κάνω αντίσταση. Στην αντιλαϊκή πολιτική της κυβέρνησης των άπλητων, 8 ημέρες είναι πολλές. Άντε να τα μαζεύετε, να έρθουμε εμείς τα πράγματα που έχουμε και το know-how. Know-how. Φέρτε πίσω τα μνημόνια, φέρτε πίσω τα μνημόνια. Κάτω τα χέρια από τα Cayenne. Κάτω τα χέρια από τα Cayenne. Ήρθα στο Υπουργείο των Οικονομικών, στο Βαρουφάκι. Έφτασα στο Υπουργείο. Εδώ καλά είμαστε. Πούντο. Του φέρα το υπουργικό, το αυτοκίνητο. Τι μαγεία. Είχε κόσμο, δεν έπρεπε να το φέρω εδώ. Έφερα το όχημα. Είμαι υπέρ του λιτού βίου. Κάνε λίγο μπροστά να το δει ο υπουργός. Δεν πάει. Εγώ το πάω, μην νομίζεις. Είναι σαράβαλο. Υπουργέ, το καινούριο αυτοκίνητο, το υπουργικό. Λιτός βίος. Στο Cayenne με τη λιτότητα της αριστεράς. Θα κάνω και ένα πικνίκ με την ευκαιρία. Εδώ με τη ρέγγα. Στο Υπουργείο. Έλα, Υπουργέ. Βαρουφάκι. Βαρουφάκι. Με κρεμμύδι και ελιά, Υπουργέ. Πολλοί κομμουνίστες μας βγήκανε. Όλοι αυτοί. Εδώ. Θα κλάψω που τα δίνουμε. Πρώτη φορά αριστερά. Μία selfie μπορώ. Μία selfie.